Γεια σας παιδιά, είμαστε αυτό το βίντεο. Γεια σας. Τώρα, hello guys, είμαι ο Ράφα, αλληλεγγύη φίλος της καρδιάς σας. Θέλω να σας πω ένα στόχο. Πρέπει να φτάσουμε 355 εγγραφές πριν τελειώσει οι διακοπές του Πάσχα, δηλαδή την Κυριακή. Αλλιώς άμα δεν το καταφέρουμε, θα 696969. Αυτό το βίντεο λοιπόν. Οπότε δεν τους έφτανα τους 150 εγγραφές, οπότε αυτοκτονήσω. Έτοιμοι. Πάμε. Έτοιμοι παιδιά. Έτοιμοι παιδιά. Άι. Όλα το. Εγγραφή. Πολύ ψηλά βλέπουμε εδώ πέρα. Κάψιλα. 69. Παιδιά. Bye. Θα αυτοκτονήσω. Άι.